Σταφύλια και μούρα μπορούν να γίνουν αναπόσπαστο κομμάτι μιας υγιεινής διατροφής και να σας βοηθήσουν να ενισχύσετε την υγεία των πνευμόνων, σύμφωνα με νέα αμερικανική μελέτη που παρουσιάστηκε στο ετήσιο συνέδριο της Αμερικανικής Εταιρείας Θώρακος, στο Σαν Διέγκο. Επιστημονική ομάδα της Σχολής Δημόσιας Υγείας Bloomberg, με επικεφαλή την Βανέσα Γκαρσία Λάρσεν, αξιολόγησε 463 άτομα από την Νορβηγία και την Αγγλία, κατά μέσο όρο 44 ετών. Όλοι είχαν συμπληρώσει διατροφικά ερωτηματολόγια και είχαν υποβληθεί σε τεστ πνευμονικής λειτουργίας. 10 χρόνια έπειτα, ελέγχθηκαν και πάλι για την πνευμονική λειτουργία. Από την αξιολόγηση των στοιχείων προέκυψε ότι τα άτομα που έτρωγαν τροφές με συγκεκριμένο τύπο φλαβονοειδών, τις ανθοκιανίνες, διατηρούσαν καλύτερη πνευμονική λειτουργία καθώς μεγάλωναν. Οι ανθοκιανίνες εμπεριέχονται σε όλα τα σκουρόχρωμα φρούτα και λαχανικά, όπως τα κόκκινα σταφύλια, τα βατόμουρα και οι μοβ-πατάτες. Μια διατροφή πλούσια σε φρούτα και λαχανικά μπορεί να λειτουργήσει προστατευτικά για τους πνεύμονες έναντι της οποιασδήποτε βλάβης και να συμβάλλει στη διατήρηση της λειτουργικότητας και τη μείωση του κινδύνου εκδήλωσης αναπνευστικών παθήσεων μετέπειτα στη ζωή του ατόμου, εξήγησε η Dr. Γκαρσία Λάρσεν. Και πρόσθεσε ότι μέχρι να φτάσει το άτομο στην ηλικία των 30 ετών, γενικώς έχουν πετύχει και την κορύφωση της πνευμονικής τους ικανότητας. Μετά από το ηλικιακό αυτό ορόσημο η πνευμονική λειτουργία αρχίζει να φθήνει. Η ταχύτητα με την οποία συμβαίνει αυτό διαφέρει από άνθρωπο σε άνθρωπο καθώς συμβάλλουν διάφοροι παράγοντες, όπως το κάπνισμα, η φυσική δραστηριότητα, η έκθεση σε συγκεκριμένους ρυπογόνους παράγοντες και η παρουσία άλλων ιατρικών παθήσεων. Μελέτες έχουν δείξει ότι τα κατεργασμένα τρόφιμα, όπως τα αλλαντικά, σχετίζονται με πιο απότομη φθορά της πνευμονικής λειτουργίας. Η νέα αμερικανική μελέτη δείχνει ότι όσοι έτρωγαν μεγάλες ποσότητες σκουρόχρωμων φρούτων και λαχανικών είχαν βραδύτερη ετήσια εξασθένηση της πνευμονικής λειτουργικότητά τους. Η βραδύτερη εξασθένηση ήταν εμφανής ακόμα και όταν συνεκτιμήθηκαν άλλοι σημαντικοί παράγοντες, όπως το κάπνισμα και η ηλικία, διευκρίνησε η ερευνήτρια. Αναφορικά με την αιτιολόγηση του συσχετισμού, είπε ότι τα πλούσια σε ανθοκιανίνες τρόφιμα μπορεί να προστατεύουν τους πνεύμονες μέσω των αντιοξυδοτικών και αντιφλεγμονωδών ιδιοτήτων που έχουν ήδη τεκμηριωθεί σε πειραματικές μελέτες. Ώρες μετά την κατανάλωση μουρών, για παράδειγμα, υπάρχουν αποδείξεις ύπαρξης φλαβονοειδών στον πνευμονικό ιστό. Αυτό δείχνει ότι οι ανθοκιανίνες μπορεί να έχουν λειτουργικό ρόλο στην προστασία των πνευμόνων έναντι των ρυπογόνων παραγόντων και άλλων περιβαλλοντικών επιθέσεων, σύμφωνα με την Dr. Γκαρσία Λάρσεν. Πάντως, τα σκουρόχρωμα φρούτα και λαχανικά είναι πιο επιβοηθητικά για τα άτομα που δεν έχουν καπνίσει ποτέ και όσους έχουν διακόψει την ανθυγιεινή αυτή συνήθεια.